Το Ισλάμ είναι σατανιστική θρησκεία, διότι ο άγγελος που εμφανίστηκε στο Μοχάμετ δεν ήταν ο Αρχάγγελος Γαβρίλ, αλλά ήταν ο ίδιος ο διάβολος. Και αυτό το καταλαβαίνουμε από τρία σημεία που θα σας πω. Σημείο πρώτο. Όταν εμφανίστηκε ο άγγελος στο Μωάμεθ, δεν του συστήθηκε ούτε και μία φορά ως Αρχάγγελος Γαβρίλ. Ούτε και μία φορά σε όλες τις εμφανίσεις του συγκεκριμένου αγγέλου δεν του συστήθηκε ούτε και μία φορά. Ενώ βλέπουμε στην Καινή Διαθήκη, όταν εμφανίστηκε ο πραγματικός Αρχάγγελος Γαβρίλ στο Ζαχαρία, του είπε «Εγώ είμαι ο Γαβρίλ, ο παραστικότας ενώπιον του Θεού». Δηλαδή του συστήθηκε ποιος είναι με το όνομά του και ποιος τον έστειλε ο Θεός. Ενώ ο άγγελος εκείνος που εμφανίστηκε στο Μωάμεθ δεν του συστήθηκε. Που το να μην συστήνομαι είναι κάτι ύπουλο. Είναι σαν απόκρυψη πληροφορίας. Κάτι που δεν είναι χαρακτηριστικό ενός αγγελού του Θεού, αλλά του διαβόλου. Ο Μωάμεθ υπέθεσε ότι είναι ο Γαβρίλ. Πάρα πολύ λαθασμένα φυσικά, διότι από τη στιγμή που άλλος δεν σου συστήνεται, δεν μπορείς εσύ να υποθέσεις ποιος είναι. Σημείο δεύτερο. Σε όλη την Αγία Γραφή, κάθε φορά που εμφανίζεται ένας άγγελος του Θεού, τα πρώτα του λόγια είναι μη φόβου, δηλαδή μη φοβάσαι. Σε όλους τους προφήτες που εμφανίστηκαν άγγελοι, τα ίδια λένε κάθε φορά. Ακόμα και ο ίδιος ο Χριστός όταν εμφανιστεί στην Αποκάλυψη στον Ιωάννη, του είπε μη φόβου, διότι είναι καλός άγγελος. Ένας καλός άγγελος αυτό θέλει να κάνει, να σε καθησυχάσει, να σε ερεμήσει. Γνωρίζει ότι είσαι ένας άνθρωπος που βλέπεις μπροστά σου έναν άγγελο και φοβάσαι. Θέλει να σε ερεμήσει, είναι καλός άγγελος. Είναι σύμμαχός σου. Τον έστειλε ο Θεός. Δεν σε θέλει τρομαγμένο. Γι' αυτό, ενώ ο άγγελος που εμφανίστηκε στο Μωάμεθ, εμφανίστηκε απότομα, τα πρώτα του λόγια τα διάβασε, κατατρομακρατήθηκε ο Μωάμεθ, τον πλησίασε ο άγγελος επιβλητικά και εκφοβιστικά και τον πίεσε σωματικά, παρόλο τον έβλεπε ότι είναι τρομαγμένος, και του είπε, σου είπα διάβασε. Αυτή είναι ξεκάθαρα συμπεριφορά σατανική, κακή, όχι του Αρχαγγέλου Γαβρίλ. Τρίτο σημείο, όταν μετά την εμφάνιση του συγκεκριμένου αγγέλου που είναι ο διάβολος στο Μοχάμετ, ο Μοχάμετ έτρεξε από το σπηλαιό στη γυναίκα του και ήταν για πολύ καιρό κατατρομαγμένος, φοβισμένος και συγχυσμένος νοητικά, διότι δεν καταλάβαινε τι του συνέβη, δηλαδή δεν μπορούσε να συνειδητοποιήσει καλά τι ακριβώς έγινε. Αυτή η σύγχυση, βασικά όλο αυτό είναι σημάδι μετατραυματικού στρες, που είναι κάτι πολύ λογικό, διότι ο άνθρωπος κυριολεκτικά έζησε μια τραυματική εμπειρία με τον ίδιο τον διάβολο. Αλλά και το σημάδι ότι δεν γνωρίζεις τι σου συνέβη είναι σημάδι του διαβόλου και πάλι. Διότι όταν ένας άγγελος του Θεού αποστέλλεται σε σένα, τα πάντα ξεκαθαρίζουν, οι συγχύσεις φεύγουν. Γνωρίζεις ξεκάθαρα τι πρέπει να κάνεις. Δεν βρίσκεσαι πλέον σε σύγχυση με την εμφάνιση ενός αγγέλου του Θεού. Το γεγονός ότι μετά αυτή την εμφάνιση ο Μοχάμετ ήταν ακόμα πιο συγχυσμένος από πριν, είναι σημάδι ότι ήταν ο διάβολος, όχι άγγελος του Θεού. Και σφυρισκόταν σε σύγχυση για πάρα πολύ καιρό, λέει. Άρα καταλαβαίνουμε δηλαδή η πουλοσχέδια του διαβόλου. Είναι σημαντικό αυτό. Δηλαδή πήγε ο υπούλος ο διάβολος, βρήκε έναν αγράμματο αμόρφο τον Άραβα, τον κατατρόμαξε, εκμεταλλεύτηκε την αμορφωσία και την άγνοιά του και τον έπεισε να δημιουργήσει την Ισλαμική θρησκεία, η οποία τι έκανε, στην ουσία απλά χώρισε την ανθρωπότητα και επιτίθεται συνεχώς στο χριστιανισμό, που είναι η αληθινή θρησκεία, κυρίως ο Ορθόδοξος χριστιανισμός, που είναι η μόνη αληθινή θρησκεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ότι οι ερωτήσεις έχετε